Κατεβάζουν ρολά για 24 ώρες δημόσιος και ιδιωτικός τομέας την ερχόμενη Πέμπτη, οπότε θα πραγματοποιηθούν διαδηλώσεις σε όλη τη χώρα με επίκεντρο το δυστύχημα Σατέμπη. Στόχος δεν είναι μόνο να εκφράσουμε τη θλίψη μας αλλά και την οργή μας για όλες αυτές τις διαχρονικές ευθύνες που υπάρχουν αλλά και για την ατιμωρησία του πολιτικού συστήματος. Πραγματικά η κατάσταση είναι πολύ δύσκολη και αυτοί που θα παρευρεθούν για να διαμαρτυρηθούν όχι μόνο για το δυστύχημα στα Τέμπη, αλλά για όλα αυτά που έχουν προηγηθεί, αλλά και για όλες τις πολιτικές, τις επέσχυντες. Ακούστε τις φωνές στο σύνθημα στην απεργιακή κινητοποίηση και σε ΑΔΔ την ερχόμενη Πέμπτη, με το Εργατικό Κέντρο Ηρακλείου να καλεί σε μαζική συμμετοχή στην Πλατεία Ελευθερίας και ώρα 11 το πρωί. Να δώσουν δυναμικό παρόν, ώστε να στείλουμε ένα μήνυμα στην κυβέρνηση, ώστε τα μέτρα να γίνουν πιο αυστηρά, να αποδοθούν οι ευθύνες σε αυτούς που πρέπει, να διαμαρτυρηθούμε όλοι για το έγκλημα που έγινε, γιατί για έγκλημα πρόκειται στα Τέμπη. Η απόδοση ευθυνών καθώς και η λήψη μέτρων για να μην ξαναθρηνήσουμε ανθρώπινες ζωές αποτελεί κεντρικό αίτημα της κοινωνίας και βρίσκεται στο επίκεντρο της απεργιακής κινητοποίησης, όπως τονίζει το Εργατικό Κέντρο. Γιατί φτάσαμε σε αυτή τη τραγωδία, ποιοι ευθύνονται, πώς δεν θα ξανασυμβεί ποτέ ξανά, ερωτήματα που θα πρέπει να απαντηθούν, με το Εργατικό Κέντρο να διεκδικεί μεταξύ άλλων σύγχρονες, ασφαλείς και φθηνές συγκοινωνιακές μεταφορές, μέτρα αυστηρού ελέγχου των κανόνων ασφαλείας και άμεση εφαρμογή ευρωπαϊκών προτύπων ασφαλείας. Το Εργατικό Κέντρο Ηρακλείου καλεί τους εργαζόμενους, τους άνεργους, τους συνταξιούχους να συμμετέχουν στο συλλαλητήριο που θα πραγματοποιηθεί στην Πλατεία Ελευθερίας την ερχόμενη Πέμπτη 16 του μήνα και ώρα 11 η ώρα το πρωί, μετά από την πανεργατική απεργία που προκήρυξε τόσο η ΓΕΣΕ όσο και η ΑΔΔ. Όλων οι ζωές μετράνε. Απαιτούμε να διερευνηθούν σε όλο το εύρος οι αιτίες του δυστυχήματος και να αποκαλυφθούν οι υπεύθυνοι. Διεκδικούμε τη ζωή που μας αξίζει, τονίζουμε μεταξύ άλλων ΓΕΣΕ και ΑΔΔ, απευθύνοντας κάλεσμα για συμμετοχή στις κινητοποιήσεις της ερχόμενης Πέμπτης.